της Ιεραполής, φιλογράμμα των ακροατήριων. Θα ήθελα, πριν ξεκινήσω την ομιλία μου, να σας πω δύο πραγματάκια μόνο, τα οποία θεωρώ χρήσιμα. Το πρώτο είναι το εξής. Όσες ημερομηνίες ακούσετε στην ομιλία μου για τη ζωή, τη δράση και το θάνατο του Λόρδ Μπάιρον, είναι με το παλαιό ημερολόγιο, δηλαδή με το Ιουλιανό ημερολόγιο, και όχι με το νεότερο, αυτό που έχουμε σήμερα, δηλαδή το Γρηγοριανό, του 1582. Να σας διευκρινίσω το εξής, ότι σήμερα η διαφορά των δύο ημερολογίων είναι 13 ημέρες. Την εποχή του Μπάιρον όμως, δηλαδή από το 1800 μέχρι το 1900, οι μέρες ήταν 12. Γι' αυτό μην παραξενευτεί κανείς, επειδή κάποιοι μπορεί να ξέρουν πότε ακριβώς πέθανε ο Μπάιρον με το νέο ημερολόγιο, που είναι 19 Απριλίου, εγώ θα αναφέρω την ημερομηνία 7 και όχι 6, 13 μέρες δηλαδή, γιατί το 19ο αιώνα η διαφορά των ημερολογίων ήταν 12 και όχι όπως είναι σήμερα 13 ημέρες. Και αυτό θα κρατήσει μέχρι το 2100 οι 13 ημέρες, οπότε από το 2101 και μετά η διαφορά του ημερολογίου θα είναι 14 ημέρες. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τα τρία παιδιά της εστίας Νέας Λίμνης, τα οποία με βοήθησαν αποφασιστικά, ώστε η εκδήλωση αυτή να είναι όσο γίνεται καλύτερη και πληρέστερη. Θα ήθελα δηλαδή να ευχαριστήσω από του βήματος την κυρία Ευαγγελία Τσόλη, τη βιβλιοθηκάριό μας εδώ στην εστία, η οποία επί 30 ετία και πλέον βοηθά όλο τον κόσμο σε θέματα μικράς εστίας και όχι μόνο, την κυρία Δήμητρα Βλάχου, η οποία είναι στην επικοινωνία, και τον κύριο Γιώργο Μπερτζιάννη, στον οποίο οφείλουμε την επεξεργασία των εικόνων που θα δείτε και το 5λεπτο ντοκιμαντέρ που θα ακολουθήσει στο τέλος μετά την ομιλία μου. Σε μερικές ημέρες από σήμερα, οι Έλληνες όπου γης θα εορτάσουν με τη δέουσα μεγαλοπρέπεια την 24η επέτειο της Εθνικής Επαναστάσεως του 1821. Οι πρόγονοι μας, αφού έγραψαν τρανές σελίδες δόξας, αλλά και αφού διέπραξαν πολλά τραγικά λάθη, όπως ο εμφύλιος των ετών 1824-1825, κατόρθωσαν, ύστερα από συνεχή οκταετή αγώνα, να μας χαρίσουν την ακριβοπόρθητη ανεξαρτησία που τόσο η Φιλή χρειαζόταν και που είχε στερηθεί εδώ και 4 αιώνες. Αντάμω με τους Έλληνες αγωνιστές πολέμησαν και πολλοί ξένοι, κυρίως λόγοι και στρατιωτικοί, που ήρθαν στα μέρη μας, που πάλεψαν με αγριοσύνη, που στερήθηκαν ακόμη και τα χρειώδη, που έδωσαν τέλος και τη ζωή τους για το υπέρτατο αγαθό της ελευθερίας. Ας γονιπετήσουμε λοιπόν διόλους αυτούς τους μάρτυρες και ασχίσουμε ένα δάκρυ στους τάφους των της ένδειξη βαθίας ευγνωμοσύνης για την υψίστη θυσία του. Κυρίες και κύριοι, ένας από τους κορυφαίους ρομαντικούς ποιητές και κριτικούς της Ευρώπης κατά το πρώτο ήμιση του 19ου αιώνα και αληθής, όχι απλώς φιλέλλη, αλλά ελληνολάτρης, είχε πει «Της έδωσα, εννοείται της Ελλάδος, τον καιρό, την περιουσία μου και τώρα της δίνω τη ζωή μου. Τι μπορούσα να κάνω περισσότερο?» Ήταν από τους στερνούς λόγους του George Gordon Byron Noel, του Λόρδου Μπάιρον, όπως τον γνωρίζουμε εμείς οι Έλληνες, μιας εντυπωσιακής φυσιογνωμίας, που με την αφοπλίζουσα προσωπικότητά της έγινε το σύμβολο των πόθων για πολιτικό φιλελευθερισμό. Να σημειώσουμε εδώ ότι το έργο του Μπάιρον διαπνέεται από την αγάπη του
για την ελευθερία και το μίσος του για την καταπίεση. Γι' αυτό και τον βλέπουμε στο διάβα της ζωής του, άλλοτε ως υπερασπιστή της μυστικής εταιρείας του Καρμπονάρο στην Ιταλία, άλλοτε ως ταξιδευτή σε χώρες που είχαν ξεσπάσει κοινωνικές επαναστάσεις, άλλοτε πρόμαχο της ανεξιθρησκείας, άλλοτε να ενθαρρύνει τον αγώνα των Λουδιτών. Οι Λουδίτες ήταν εργάτες, Εγγλέζοι, το 19ο αιώνα, οι οποίοι κατέστρεφαν μηχανήματα εργοστασίων επειδή πίστευαν ότι τα μηχανήματα αυτά αντικαθιστούσαν τους εργάτες. Άλλοτε να εναντιώνεται στη θανατική ποινή. Ο ηρωισμός για τον Μπάιρον είναι έκφραση πάθους και ένας ποιητής που εξυμνεί τον ενθουσιασμό και το έντονο πάθος δεν διαφέρει σε τίποτα από έναν ήρωα. Και αυτόν τον ήρωα ποιητή θέλησε να μιμηθεί ο Μπάιρον. Στη σημερινή μας εκδήλωση δεν θα σταθούμε στην ευρωπαϊκή πορεία του Μύρονος. Δεν θα μιλήσουμε για τα νεανικά του χρόνια, τις σπουδές του, τις συντροφιές και τις φιλίες του. Δεν θα αναφερθούμε στα ταξίδια του ανά την Ευρώπη και τις ερωτικές του περιπέτειες, σκανδαλώδεις πολλές φορές. Δεν θα αναλύσουμε σε βάθος το έργο του και την επίδραση που ίσχυσε μετά το θάνατό του στις νεότερες γενιές των ποιητών της Ευρώπης. Θέμα μας σήμερα είναι ο Βύρον και η Ελλάδα, τα ταξίδια του στην περιοχή μας και στην Ανατολή, ο ερχομός του στην Αθήνα και το Μεσολόγγι και τελικά ο θάνατός του στην Ιερή Πόλη στα 1824, στην κορύφωση του αγώνα και των πολιτικών παθών. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για τον Βύρωνα επί ώρες, αλλά γνωρίζω πολύ καλά ότι ο χρόνος είναι αμήλικτος διώκτης παρομοίων εκδηλώσεων και δεν θα ήθελα να καταχραστώ της καλοσύνης σας που αφήσατε η αδίποτε άλλη δραστηριότητά σας για να βρεθείτε απόψε στον ιστορικό αυτό χώρο που επί δεκαετίες τώρα προβάλλει θέματα του ελληνικού πολιτισμού και ιδιαιτέρως θέματα σχέση έχοντα με την Μικρά Ασία και την πολύπτυχον ιστορία της. Γι' αυτό και σας ευχαριστώ θερμά για την εδώ παρουσία σας απόψε. Ο Μπάιρον, φίλοι και φίλες, επισκέφθηκε την Ελλάδα 2 φορές. Μία προεπαναστατικά, την περίοδο 1809-1811 και μία κατά τη διάρκεια της Επαναστάσεως, κατά την περίοδο 1823-1824. Οι περιγραφές της εποχής εκείνης κάνουν λόγο για έναν όμορφο νέο, ελαφρώς κουτσό. Το δεξί του πόδι ήταν χολό, ευγενετής, αλλά αυτό δεν τον εμπόδισε να γίνει δεινός κολυμβητής. Λέγεται ότι κάποιος κακός χειρισμός του με ευθύρος δημιούργησε παραλυσία στους τένοντες του αστραγάλου. Είχε μαλλιά πυρόξανθα, πρόσωπο χλωμό, χείλη σουφρωμένα. Έμοιαζε με τον αρχαίο Σπαρτιάτη ποιητή Ηρταίο. Ο χαρακτήρας του, έγραψαν οι μελετητές, ήταν ένα αλούρκωτο κράμα από αρετές και ελαττώματα των προγόνων του. Γενεοφροσύνη, αλαζονία, περιφρόνηση, ανισορροπία, πολεμική ορμή, ευγένεια και απολασία. Όσο για τα μάτια του, ένας διάσημος Άγγλος ποιητής του 19ου αιώνα, ο Κόλεριτς, τα είχε χαρακτηρίσει ανοιχτές πόρτες του ήλιου. Από τη Μάλτα που βρισκόταν την εποχή εκείνη, δηλαδή το Σεπτέμβριο του 1809, τράβηξε κατά το πλουτικό λιμάνι των Πατρών, πατώντας τότε για πρώτη φορά το πόδι του στην Ελλάδα. Από εκεί πήγε προς την Πρέβεζα, την Άρτα και τα Γιάννενα, όπου εγνώρισε από κοντά τον περιβόητο Αλή Πασά. Τον συνόδευε ο φίλος του Κομπχάους και οι δύο μας άφησαν σπάνιες περιγραφές του. Ο
Μεν Βίρον στο έργο του «Η αποδημία» του Τσάρλ Χάρολ και ο δεύτερος στις σελίδες του προσωπικού του ημερολογίου. Κατερχόμενος προς την Νότιο Ελλάδα, πέρασε από τα Στίβας, τη Χερόνια, τον Ορκουμενό και άλλες περιοχές της Αττικοβιωτίας. Στην Αθήνα έφτασε ανήμερα των Χριστουγέννων του 1809. Αντίκρισε τα ερήπια των αρχαίων μνημείων του Περικλέους, τα μάτια του χαιρέτησαν τον ωραίο ερχό ουρανό και τότε ο ποιητής, δακρυσμένος, σιγοψιθύρισε. Ο ουρανός σου είναι πάντοτε γαλάζιος, όπως τον παλιό καλό καιρό. Άγριοι είναι οι βράχοι σου και τα δάση σου δροσερά. Γεμάτες χλώρο, παιδιάδες σου, και η ελιά φουντώνει όπως όταν η Αθηνά σου χαμογελούσε. Ο ημιτός σου και τώρα ακόμη πληρώνει το γλυκό φόρο του μελιού. Χαρούμενη και ελεύθερη πετάει η μέλισσα στο ποινό σου και κτίζει τη μυρωμένη κυψέλη της. Όπως άλλο και τώρα ο Απόλλων ζεσταίνει με τις ακτίδες του τα ατέλειωτα καλοκαίρια σου και κάτω από αυτές λάμπουν τα μάρμαρα της Πεγγέλης. Στην Αθήνα έμεινε περίπου 3 μήνες, από το Δεκέμβριο του 1809 μέχρι το Μάρτιο του 1810. Έμεινε στο δίπατο σπίτι της Ταρσίας Μακρύ, συζύγου του προξένου της Αγγλίας Προκόπη Μακρύ, ενός γιατρού που είχε πεθάνει το 1899. Ο Προκόπης είχε αφήσει ορφανά 3 κορίτσια. Τη Μαριάννα, 16 ετών, την Καθήκο, 14 και τη μικρότερη από όλες, Τερέζα, τη Θηρεσία, 13 ετών. Η νεαρά καλονή Τερέζα, με τις αρχαιοελληνικές γραμμές, την εξαιρετική της μόρφωση και τις ξένες γλώσσες που μιλούσε, δεν άφησε ασυγκίνητο τον ποιητή. Έτσι, δεν άρχισε να αναπτυχθεί μεταξύ τους μια όμορφη πλατωνική σχέση, την οποία ο Βίρον απαθανάτησε στο γνωστό του ποίημα «Η κόρη των Αθηνών», που αρχίζει ως εξής, κατά μετάφραση Ιωάννου Πολέμου. «Τώρα που σ' αφήνω γεια, δώσ' μου πίσω την καρδιά, μα αφού πια δεν την ορίζω, κράτησέ την, στη χαρίζω. Αχ, με τον όρκο που θα πω, αχ, ζωή μου σ' αγαπώ». Και τελειώνει με τους στίχους το ποίημα αυτό. «Κόρη της Αθήνας, μη με ξεχνάς ούτε στιγμή, τι κι αν φεύγω και σ' αφήνω, στη Σταμπούλ κι αν πάω να μείνω, η καρδιά μου θα είναι εδώ, αχ, ζωή μου σ' αγαπώ». Ενώ το στίχο γράφει στην αγγλική γλώσσα από τον Byron, η εποδός, ο στίχος δηλαδή το παραλαμβάνεται στην κάθε στροφή, το «αχ, ζωή μου σ' αγαπώ», είναι επαναλαμβάνεται και είναι γραμμένη στην ελληνική από τον Byron, ώστε να μπορέσει ο ποιητής να αποδώσει καλύτερα και βαθύτερα τα αισθήματά του. Δυστυχώς, η τρυφερή εκείνη ανολοκλήρωτη σχέση, τότε ο Βίρον ήταν μόλις 21 ετών και η Θηρεσία μόλις 13, διεκόπη με την αναχώρηση του ποιητή από την Αθήνα. Έφυγε τον Μάρτιο του 1810. Να σας πω εδώ μόνο ότι η Θηρεσία Μακρύ, που δεν ξαναείδε ποτέ τον Byron, παντρεύτηκε πολλά χρόνια αργότερα στην Αθήνα τον Άγγλο φιλέλληνα αξιωματικό του στρατού Ιάκωβο Μπλάνκ. Πέθανε το 1875 στην Αθήνα σε ηλικία 78 ετών, αφήνοντας μία κόρη. Στο Μουσείο Μπενάκη, όπου για όποιον έχει πάει, φυλάσσεται το σκουφάκι της. Ένα μικρό φεσάκι, να το δείτε στη φωτογραφία εδώ. Και στο Λονδίνο διατηρείται μία κούκλα από την πλούσια πόλη της. Αφού περιηγήθηκε την Αττική λοιπόν ο Byron και έφτασε μέχρι το Σούνιο, πληροφορήθηκε ότι ένα καράβι εγγλέζικο έφευγε για την Ανατολή. Δεν έχασε την ευκαιρία.
μάζεψε τα πράγματά του και αναχώρησε για τη Μικρά Ασία. Επισκέφθηκε τη Σμύρνη, στην οποία έμεινε για περίπου 1 μήνα στο προάστιο του Βουτσά και κατόπιν κατευθύνθηκε προς την Κωνσταντινούπολη. Το πλοίο άραξε στην είσοδο των Δαρδανελίων. Ο Βύρον, ευρισκόμενος στον Ελίσποντο, θέλησε να τον διασχίσει, να πάει από τη Σιστό στην Άβυδο, τα 2 πόλεις αντικρινές, οι οποίες απήγαν μεταξύ τους 2 χιλιόμετρα. Κολυμπώντας, όπως έκανε αιώνες πριν ο Λέανδρος, που κάθε βράδυ πήγαινε να συναντήσει την αγαπημένη του Ηρώ. Έκαμε 2 προσπάθειες να διασχίσει το θαλάσσιο εκείνο πέρασμα. Την πρώτη φορά, τον Απρίλιο του 1810, απέτυχε νικηθής από το πολύ κρύο. Τη δεύτερη φορά όμως, στις 3 Μαΐου, πέτυχε. Το θεώρησε σπουδαίο κατόρθωμα, υπερηφανευόταν γι' αυτό και αργότερα το έκαμε γνωστό σε όλη την Αγγλία. Και στις 2 του προσπάθειες είχε μαζί του τον υπαξιωματικό της φρεγάτας Έγκενιχεν, με την οποία είχε πάει στη Μικρά Ασία. Ο Μπάιρον, εξαντλημένος μετά τον άθλο αυτόν και τρέμοντας από τον πυρετό, φιλοξενήθη επί περίπου 1 εβδομάδα στην καλύβα ενός φτωχού Τούρκου ψαρά, ο οποίος έκανε τα πάντα προκειμένου ο Μπάιρον να αναρρώσει γρήγορα. Για να τον ευχαριστήσει ο Μπύρον, του έστειλε πολλά πεσκέσια. Ο φτωχός Τούρκος θέλησε την επομένη να του ανταποδώσει την ευχαρίστηση προσωπικά. Επεβιβάστη Λέμβου και έσπευσε να τον συναντήσει. Δυστυχώς, μόλις απομακρύνθηκε από την ακτή, ξέσπασε ξαφνική θύελλα. Η Λέμβος ανετράπη και ο δυστυχής ψαράς βρήκε τραγικό θάνατο πνιγής μέσα στα άγρια κύματα. Ο Βύρον, σφόδρα απελπισμένος, μόλις πληροφορήθηκε το γεγονός, έσπευσε να παρηγορήσει τη χείρα. Του παρεκάλεσε να τον θεωρήσει το εξής, ως φίλο της και της ενεχείρισε $50 ως οικονομική βοήθεια. Να σας πω εδώ 2 λόγια, επειδή μίλησα και είπα για την Ηρώ και τον Λέανδρο, από το οποίο εμπνεύστηκε ο ποιητής το ποίημά του. Η Ηρώ και ο Λέανδρος είναι ένα επίλιο, δηλαδή τι σημαίνει επίλιο, ένα μικρό έπος, το οποίο ανεπτύχθη στην Αλεξανδρινή περίοδο της αρχαίας ελληνικής λογοτεχνίας. Το έγραψε κάποιος ποιητής που λεγόταν Μουσαίος και ο οποίος έζησε γύρω στον 5ο με 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Αυτός εμπνεύστηκε από τον έρωτα της Ηρούς προς τον Λέανδρο και έγραψε αυτό το ποιηματάκι, το οποίο δεν είναι πάνω από 350-400 τύπους. Είναι μια ερωτική, τραγική ιστορία, τραγικότερο δηλαδή, και με 2 λόγια είναι η εξής. Η Ηρώ ήταν η έννοια στο ναό της Αφροδίτης στη Σιστό. Και δίπλα από τον ναό υπήρχε ένας πύργος. Κάποτε γνώρισε το Λέανδρο σε μια ανοιξιάτικη γιορτή της Αφροδίτης. Και από τότε οι 2 νέοι βλέπουν το κάθε βράδυ ως εξής. Ο Λέανδρος πέρναγε κολυμπώντας από τη Σιστό στην Άβυδο, τα 2 χιλιόμετρα, συναντούσε την Ηρώ του και έμεναν όλο το βράδυ μαζί ευτυχισμένοι. Τι γινότανε? Για να μην χάνει τον προορισμό του και την κατεύθυνσή του ο Λέανδρος, η Ηρώ πήγαινε στον πύργο δίπλα, πήγαινε στην κορυφή, άναβε ένα φανό, μια μεγάλη λιχνία, και ο Λέανδρος με κατεύθυνση τη λιχνία κατευθύνονταν στη σωστή περιοχή. Ένα βράδυ όμως χειμωνιάτικο, ξεσπά θύελλα, η λιχνία σβήνει, ο Λέανδρος χάνει τον προσανατολισμό του και την άλλη μέρα το πρωί η Ηρώ βλέπει από την κορυφή του πύργου τον νεαρό Λέανδρο πνιγμένο νεκρό στην παραλία. Πάνω στην απελπισία της πέφτει από τον πύργο και σκοτώνεται. Οι κάτοικοι της περιοχής παίρνουν τους 2 νέους και τους θάβουν μαζί. Αυτή η ιστορία η ερωτική, τόσο μικρή μα τόσο τραγική,
ήταν αυτή η οποία ενέπνευσε τον Byron όχι απλώς να κάνει το ίδιο που έκανε και ο Λέανδρος αιώνες πριν, αλλά και να γράψει ένα ολόκληρο ποίημα με τίτλο «Η κόρη της Απίδου». Από τον Ελίσποντο, όταν πήγε στην Τροάδα και επισκέφθηκε το τάφο του Αρχιλαίου, από εκεί πήγε στην Κωνσταντινούπολη, περιηγήθη τα παλάτια και τα ανάκτορα, θαύμασε τα νησιά του Βοσπόρου και τους χρυσούς τρούχους της Αγίας Σοφιάς. Τον Ιούλιο του 1810 εγκατέλειψε την Κωνσταντινούπολη και επέστρεψε στην Αθήνα. Τη φορά αυτή δεν έμεινε σε σπίτι, ως φιλοξενούμενος ή Ναπηλεωνικά, αλλά φιλοξενήθηκε στο μοναστήρι των Καπουτσίνων Μοναχών, ο Άγιος Φραγκίσκος, στην Πλάκα, στα ριζά της Ακροπόλεως, στην πλατεία Λυσικράτους. Εάν όσοι έχετε πάει εκεί στην Πλάκα, στην πλατεία Λυσικράτους και δείτε τα ερείπια που υπάρχουν εκεί των Καπουτσίνων Μοναχών, εκεί ήταν ένα μοναστήρι τον 18ο αιώνα. Η Μονή είχε ιδρυθεί το 1658 και λέγεται ότι από την αυλή της άρχισε και η καλλιέργεια της ντομάτας στην Αθήνα, στην Ελλάδα, το 1818. Οι μοναχοί εγκατέλειψαν την πόλη όταν το μοναστήρι κάηκε το 1824 από τον Πασά της Καρίστου, τον Ομέρ, ο οποίος προσπάθησε τότε να καταλάβει την Αθήνα. Εκείνη την περίοδο περιόδευσε και στην Πελοπόννησο. Πέρασε από την Τριπολιτσά και την Πάτρα. Τότε ήταν που προσευλήθη από Ελώδη Πυρετό και παραλίγο να χάσει τη ζωή του. Κατά τη διάρκεια της δεύτερης παραμονής του στην Αθήνα, είχε και μία ερωτική περιπέτεια με μία νεαρά τροποπούλα παντρεμένη, η Γιούλ Αϊσέ, σύζυγο κάποιου ισχυρού άρχοντα της περιοχής, κάποιου βοεβόδα. Το όνομά του, ο τίτλος, το αξίου. Όπως αντιλαμβάνεται κανείς, για να συναντηθούν οι δύο νέοι, γιατί ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα εκείνη την εποχή, Τούρκος με Χριστιανοί, κατέστρωναν ολόκληρο σχέδιο. Παρά τα αυτά, η σχέση τους απεκαλύφθη κάποτε και ο σύζυγός της, κατά τα έθιμα της εποχής, διέταξε για την απιστία της να την ρίξουν στη θάλασσα κλεισμένη μέσα σε ένα σάκο για να πνιγεί. Την εποχή εκείνη υπήρχε αυτό το έθιμο στους Τούρκους προεπαναστατικά, ότι όταν έπιαναν οι Τούρκοι την άπιστη γυναίκα τους, την τιμωρούσαν με αυτόν τον τρόπο. Την έκλειναν μέσα σε ένα σάκο, σε ένα τσουβάλι και την έκλειναν στο πάτο της θάλασσας για να πνιγεί. Την ίδια εκείνη μέρα που γίνεται αυτό, ο Βύρον, χωρίς να γνωρίζει τίποτε για το γεγονός, περπατούσε στην παραλία με δύο φίλους του. Όταν άκουσε φωνές και είδε συγκέντρωση στρατιωτών. Πλησίασε, ρώτησε περί τίνος πρόκειται, έμαθε για το δράμα της κόρης και θέλησε να την ελευθερώσει, φοβερίζοντας τον επικεφαλής αξιωματικό και δίνοντας ένα σεβαστό χρηματικό ποσό στις αρχές. Οι τελευταίες αναθεώρησαν τότε την απόφασή τους και την άφησαν ελεύθερη. Φανταστείτε την έκπληξη του Βύρονος όταν στο πρόσωπο της δυστυχισμένης εκείνης υπάρξεως, όταν την έβγαλαν από το τσουβάλι, είδε την αγαπημένη του. Θέλετε τώρα και το τέλος αυτής της σχεδόν άγνωσης ιστορίας. Ναι, μεν η κοπέλα απελευθερώθηκε, υποχρεώθηκε όμως να εγκαταλείψει την Αθήνα. Μετά από λίγους μήνες πέθανε από μαρασμό, έρημη και εγκαταλελειμμένη από όλους. Τόση ήταν η θλίψη του για το δύστιχο εκείνο κορίτσι που αποφάσισε να φύγει από την Ελλάδα. Επιβιβάστηκε λοιπόν σε ένα πλοίο που πήγαινε από τον Πειραιά στη Μάλτα τον Απρίλιο του 1811 και από εκεί κατευθύνθηκε στην Αγγλία. Έφτασε εκεί τον Ιούλιο του ιδίου χρόνου. Θα ξαναγύριζε στην πατρίδα μας έπειτα από 13 ολόκληρα χρόνια για να πεθάνει σε αυτήν, δένοντας έτσι παντοτινά το όνομά του με τον μεγάλο αγώνα για τη ελευθεριά μας και το ηρωικό μας μισολόγιο. Στο σημείο αυτό θα κάνω μια μικρούλα παρένθεση για να σας πω δύο λόγια μονάχα για τα έργα του εκείνα που είναι εμπνευσμένα από την Ελλάδα.
με αφορμή το επίλιο που σας είπα προηγουμένως, Ηρώ και Λέαδρος, ο Βύρον συνέθεσε ένα τραγικό αφηγηματικό ποίημα με τίτλο «Η νύμφη της Αβίδου». Κατά την επίσκεψή του στο Σούνιο, εμπνεύστηκε ένα ποίημα με τίτλο «Τα νησιά της Ελλάδος», στα οποία εξυμνεί την παλαιά δόξα της. Με αφορμή τη σφαγή της Βενετικής φρουράς στο κάστρο του Ακροκορίνθου, στην Κόρινθο, κατά τη διάρκεια του 7ου Βενετοτουρκικού πολέμου, έγραψε το τραγικό αφηγηματικό του ποίημα «Η πολιορκία της Κορίνθου». Με αφορμή, και εδώ θα σταθούμε λίγο περισσότερο, την κατάπτυστον πράξη του Λόρδου Έλγη, εμπνεύστηκε το έργο του «Η Κατάρα της Αθηνάς». Μάλιστα ο Μπάιρον δεν ήρθε να μαστιγώσει απλώς την απαράδεκτη εκείνη συμπεριφορά του Λόρδου, αλλά πήγε ο ίδιος, ο Βύρον, με κίνδυνο της ζωής του, να εξαλείψει το όνομα του Άγγλου Λόρδου, ο οποίος το είχε χαράξει το όνομά του στην δυτική πλευρά του Παρθενώνα πάνω σε ένα μάρμαρο και να το αντικαταστήσει με τις δύο ακόλουθες γραμμές στα λατινικά. Ό,τι δεν έκαναν οι Γότθοι, το έκαναν οι Σκότοι, δεδομένου ότι ο Έλγη ήταν σκοτικής καταγωγής. Να σημειώσουμε εδώ ότι όταν ο Έλγη επέστρεψε στην πατρίδα του, έλαβε από την κυβέρνηση, για τον άνθρωπο ίσα που είχε κάνει, τεράστια χρηματικά ποσά ως αμοιβή για την απογύμνωση των αρχαίων ναών των Αθηνών. Το ποίημα αυτό, «Η Κατάρα της Αθηνάς», κλείνει με τους στίχους που αξίζει να τους διαβάσει κανείς. «Ω, καταραμένη να είναι η ζωή του και ο τάφος, και οργή να συνοδεύει το ιερό σιλό του πάθος. Το όνομά του ιστορία δίπλα σε κοινού θα γράψει πια, του τρελού που τις εφές του το ναό είχε κατακάψει, και η κατάρα μου πιο πέρα και από τον τάφο να πάει. Τον μεγάλο ναό της Εφεσίας Αρτέμιδος τον είχε κάψει ο Ηρόστρατος. Έτσι ήθελε να δει τις φλόγες και το φύκτο, ό,τι και κάνει και ο Νέρον με τη Ρώμη. Και λέει πιο κάτω ο Μπάιρον, ο Ηρόστρατος και ο Έλγιν σε σελίδες παραμένουν, που είναι στιγματισμένες και με στίχους όπου καίνε. Έτσι πάντα είναι γραμμένοι και οι δυο καταραμένοι. Μα ο δεύτερος, δηλαδή ο Έλγιν, πιο μαύρος από τον πρώτο θα απομένει. Να υποθεί εδώ επίσης οι σκέψεις, η κεντρική σκέψη του ποιητού, η κλοπή και η απογύμνωση των μνημείων από τον Έλγιν αποτελεί εσκεμμένη δολία πράξη που αποσκοπεί στο να αποστηριχθούν οι Έλληνες την ένδοξη προγονική τους κληρονομιά. Πάντως να υποθεί ότι αντίθετα από τον Μπάιρον, ο Κοπχάους, ο φίλος του, υπερασπίζει την πράξη του Έλληνου. Με πιο αιτιολογικό, ισχυριζόμενος ότι αν οι Τούρκοι έμεναν πολύ ακόμη στην Αθήνα, τα ανάγλυφα του Παρθενώνος θα καταστρέφονταν το δίχως άλλο, όπως καταστράφηκαν και τόσα άλλα μνημεία της αρχαίας δόξης. Τα σχόλια δικά σας. Μα και σε άλλα ποίηματα, που σαν μικρά λαπρά διαματάκια εστόλιζαν τότε το παγκόσμιο ποιητικό στερέωμα και που θαύμαζε η Ευρώπη απεριόριστα, όπως είναι ο Κουσάρος, Γιαούρ, Δον Ζουάν, εδόξαζε την Ελλάδα, συμπονούσε τους νέους Έλληνες και αδειμονούσε για τη σκλαβιά τους. Γι' αυτό και παράλληλα με τον Ελευθεραίο γίνηκε στο χάζωμα κορυφαίος πρόδρομος και εισηγητής του επικού αγώνα των Ελλήνων. Και ερχόμαστε στο δεύτερο μέρος της ζωής του Μπάιρον, που μιλάμε τώρα για τον ερχομό του στο Μεσολόγγιο. Ο ξεσηκωμός του 1821 βρίσκει τον Βύρωνα στην Ιταλία και του ξυπνάει μέσα του όλο τον ενθουσιασμό. 2 χρόνια αργότερα, 1823, στέλνει από τη Γένοβα στο Φιλελληνικό Κομιτάτο του Λονδίνου μήνυμα πως βρίσκεται στη διάθεσή του. Τα μέλη του Κομιτάτου, συνεπαρμένα από τον αγώνα των Ελλήνων, τον κάνουν μέλος τους. Ο Βύρον, με όλα όσα πληροφορείται ότι συμβαίνουν σε εισαγωγικά εκεί κάτω, στην Ελλάδα δηλαδή,
παίρνει την οριστική απόφαση πως ο μόνος τρόπος για να βοηθήσει τους μαχωμένους Έλληνες είναι να κατεβεί στον τόπο τους. Γράφει στο ημερολόγιό του: «Οι σκλάβοι ξεσηκώθηκαν και εγώ θα κάνω πίσω. Το στάχι ξαναορίμασε και εγώ δεν θα θερήσω». Νοικιάζει λοιπόν ένα εγγλέζικο μπρίκι, τον Ηρακλή, το φορτώνει όπλα και φάρμακα και ξεκινάει για τα Επτάνησα, που την εποχή εκείνη αποτελούν αγγλική κτήση. Έχει μαζί του τον Άγγλο συγγραφέα Τρελώνη, ο οποίος και αυτός ενθουσιώδης φιλέλληνας, είχε νυμφευθεί την ετεροθαλή αδελφή του Οδυσσέως Ανδρούτσου, την Τασίτσα, τον Κόντε Πιέτρο Γκάμπα, έναν νεαρό γιατρό, τον Μπρούνο, και αρκετό υπηρετικό προσωπικό. Μαζί του κρατούσε 10.000 ισπανικά τάλιρα σε μετρητά και άλλα 40.000 σε γραμμάτια. Το κατέβασμά του στην Ελλάδα το είδε σαν μια μεγάλη ευκαιρία να δοκιμάσει στην πράξη τις φιλελεύθερες ιδέες του. Στις 23 Ιουλίου 1823 φτάνει στην Κεφαλονιά, στο Αργοστόλι, όπου θα μείνει εκεί έως τις 26 Αυγούστου. Στο διάστημα αυτό έγραψε στον Μάρκο Μπότσαρη πως ήθελε να τον συναντήσει. Ο Μπάιρον έλαβε γράμματα μετά από μερικές ημέρες. Όμως, όταν ο Μπάιρον πήρε την απάντηση, ο Μάρκος δεν ζούσε πια. Είχε βρει ηρωικό θάνατο στο Κεφαλόβεσο, κοντά στο Καρπενήσι από τους Τούρκους. Από τις 26 Αυγούστου μέχρι και τις 15 Δεκεμβρίου 1823, ο Μπάιρον μετακόμισε στο χωριό Μεταξάτα της Κεφαλονιάς, 7 μίλια μακριά από το Αργοστόλι. Την περίοδο αυτή είχε φτάσει στο νησί, το 3 Οκτωβρίου δηλαδή, και ο Γεώργιος Καραϊσκάκης για να τον δουν οι γιατροί, επειδή ήταν άρρωστος. Μα ο ποιητής με τον στρατηγό δεν κατάφεραν να συναντηθούν. Ήταν της μοίρας γραμμένο να πεθάνουν και οι δύο κατά τη διάρκεια του αγώνα, μα σε άλλους τόπους και από διαφορετικές αιτίες. Στο διάστημα της παραμονής του στην Κεφαλονιά, διέθεσε το ποσό 4.000 λιρών από το προσωπικό του ταμείο για την επανεκκίνηση του στόλου μας, ο οποίος λόγω οικονομικών προβλημάτων δεν μπορούσε να αποπλέψει και να σπεύσει να λύσει την πολιορκία του Μεσολογγίου. Τον Νοέμβριο του 1823 φάνηκε μπροστά στο Μεσολόγγι ο ελληνικός στόλος με τον Μαυροποδάτο επικεφαλής. Τότε αποφάσισε και ο Βύρον να πάει και αυτό στο Μεσολόγγι. Αναχώρησε λοιπόν από την Κεφαλονιά στις 15 Δεκεμβρίου και μέσω Ζακίνθου κατευθύνθηκε προς το Μεσολόγγι, όπου έφτασε στις 24 του μηνός μετά από ταξίδι 9 ημερών. Η υποδοχή που του επεφύλαξαν οι πολιορκημένοι ήταν αποθεωτική, σχεδόν βασιλική, με κλάδους φοινίκων, χαιρετιστήριους κανονικολισμούς και ουρανομίκης ιστοκρατιές, τον υπεδέχτη ο πρίγκιπς Αλέξανδρος Μαυροποδάτος, τότε γενικός διοικητής της Δυτικής Στερεάς Ελλάδος, ο επίσκοπος Ιωσήφ Ρογών, ο συνταγματάρχης Στάνκο, ο Σπυρίδων Τρεκούπης, μετέπειτα πρώτος πρωθυπουργός της χώρας μας, η Δημογεροντία και οι λοιπές αρχές του Μεσολογγίου, μαζί με χιλιάδες αγωνιστές και γυναικόπαιδα. Την ίδια εκείνη μέρα είχε και την πρώτη του συνεργασία με τον Μαυροποδάτο. Να πούμε εδώ ότι ο Μπάιρον, όσο έμεινε στο Μεσολόγγι, έμεινε στο σπίτι του αγωνιστή και προκρίτου Χρήστου Καψάλη. Ο Χρήστος Καψάλης θεωρείται ήρωας για το Μεσολόγγι και ήρωας του αγώνα βεβαίως, διότι ήταν ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος αντέταξε ηρωική άμυνα μετά την έξοδο του Μεσολογγίου και την είσοδο των Τούρκων στην πόλη, που είχε το σπίτι του, το είχε κάνει παρουτακοθήκη και είχε μέσα γυναικόπαιδα και άμαχο πληθυσμό. Αγωνίστηκε λοιπόν όσο μπορούσε και όταν είδε ότι οι Τούρκοι πλησίασαν πολύ και ήταν έτοιμοι να μπουν μέσα, έβαλε φωτιά στην αποθήκη και ανατινάχθηκε το σπίτι. Το πρώτο πράγμα που
προσπάθησε να πετύχει με τον ερχομό του στην Ιερή Πόλη ήταν η συγκρότηση με δικά του έξοδα ενός σώματος περίπου 500 φιλιωτών, στους οποίους η κυβέρνηση προσέθεσε άλλους 100. Με τους άντρες αυτούς τους 600 και με άλλες επικουρικές δυνάμεις σχεδιαζόταν να γίνει απόπειρα καταλήψεως της πόλης της Ναπάκτου, της οποίας η αλβανική φρουρά ήταν έτοιμη να παραδοθεί, αρκεί να εξασφαλιζόταν η μεταφορά της στην Πρέβεζα. Όμως, ούτε οι Σουηδότες, ούτε οι άλλοι ξένοι στρατιωτικοί που είχαν έρθει να πολεμήσουν διακρίνονταν για την πειθαρχία τους. Συνεπώς, του δημιουργούσαν προβλήματα. Στο τέλος, ο Βύρον υποχρεώθηκε να διαλύσει το σώμα αυτό και να διατηρήσει μόνο μία σωματοφυλακή από 50 Σουηδότες. Ωστόσο, εκείνο που βασάνιζε την ανάμαστη ψυχή του και πολλές φορές τον οδηγούσε σε απελπισία ήταν οι έρηδες μεταξύ των διαφόρων φατριών, οι οποίες προκειμένου να εξασφαλίσουν χρήματα και κυριαρχία δεν δίσταζαν να έρθουν σε αντιπαλότητα, η οποία πολλάκις άγγιζε τα όρια της αλληλοξουδώσεως. Προσπάθειά του συνέτεινε συνεχώς στο να ενωθεί η Δυτική και την Ανατολική Ελλάδα. Στις 10 Ιανουαρίου, ο Μπάιρον γιόρτασε τα γενέθλιά του. Έκλεινε τα 36 του χρόνια και έμπαινε στα 37. Εκείνο το πρωινό βγήκε από το δωμάτιό του και πήγε στο διπλανό. Όλοι τον περίμεναν για να του ευχηθούν. «Παραπονιέστε», τους είπε, χαμογελώντας, «πως τώρα πια δεν γράφω ούτε καν ένα ποίημα. Σήμερα είναι τα γενέθλιά μου και πριν από λίγο τελείωσα κάτι που καθώς νομίζω είναι καλύτερο από όσα συνήθως έχω γράψει». Και άρχισε να τους απαγγέλει το ίστατο τραγούδι της ζωής του. Οι τελευταίοι στίχοι έχουν ως εξής, κατά μετάφραση, Σπυρίδωνος Τρικούπου. «Αν τη νιώτη σου λυπάσαι, γιατί θέλεις πλέον να ζεις, της τιμής εδώ είναι ο τάφος, τρέξε αυτού να σκοτωθείς. Δεν σου μένει παρά να έβρεις ό,τι εγείρευες παντού, και να το έβρεις δεν μπορούσες, μνήμα ανδρός πολεμικού. Βρίσκοντάς το, κοίτα γύρω, πια στη θέση που ποθείς, για τη δόξα πολεμώντας, πες εκεί να αναπαυθείς». Το ποίημα δημοσιεύθη μετά το θάνατο του Μπάιρον τον Οκτώβριο του 1824 στην αγγλική εφημερίδα Morning Chronicle υπό τον τίτλο «Η ίστατη στίχη του Λόρδου Βύρονος». Ο ίδιος ο Τρικούπης, όταν τους πρωτοδιάβασε και μετέφρασε αυτούς, έγραψε χαρακτηριστικά στα ελληνικά χρονικά. Ήταν μια εφημερίδα η οποία έβγαινε στο Μεσολόγγι εκείνη την περίοδο από έναν Ελβετό φιλέλληνα του Μάγειρα. Μου εφάνει ότι διάβαζα τη διαθήκη της καρδιάς του. Στις 3 Φεβρουαρίου του 1824 πέρασε έναν περίεργο χρονισμό της υγείας του. Εκεί που κουβέντιαζε με τον πυροτεχνουργό William Parry, λιποθύμησε στην αγκαλιά του, έχασε την ομιλία του και τις αισθήσεις του, ενώ δυνατοί σπασμοί τίναξαν το σώμα του. Αυτό βάσταξε αρκετές ώρες. Ύστερα συνήλθε και άρχισε πάλι να συζητά μαζί του. Όταν ρώτησε τους γιατρούς αργότερα τι του συνέβη, αυτοί του είπαν πως έπαθε κρίση επιληψίας. Την επομένη, οι γιατροί του έβαλαν φδέλες στο μέτωπο. Έχασε τόσο πολύ αίμα που λιποθύμησε. Έκτοτε και μέχρι το θάνατό του ζούσε με λιτότητα. Έτρωγε μονάχα ψάρια, τυρί και λαχανικά, όπως και οι Έλληνες στρατιώτες. Η περιπέτεια αυτή το κράτησε για ένα διάστημα μακριά από τις δραστηριότητες του. Στις 28 Μαρτίου, αν και ο καιρός ήταν άσχημος, ο Μπάιρον αποφάσισε να κάνει τον καθημερινό του περίπατο, έχοντας για συντροφιά τον νεαρό Γκάμπα. Κάποια στιγμή ξέσπασε άγρια νεροποντή. Καλπάζοντας γύρισαν πίσω όσο πιο γρήγορα μπορούσαν. Τα ρούχα τους ήταν μουσκεμένα και ο ίδιος ο Μπάιρον καταϊδρωμένος. 2 ώρες μετά τον γυρισμό εμφανίστηκαν τα πρώτα ρίγη και ο πυρετός.
Την επομένη, παρά το γεγονός ότι δεν είχε συνέλθει ακόμη, ξαναπήγε περίπατο πάλι με τον Κάμπα και πολυμελή συνοδεία. Το ίδιο βράδυ ένιωσε όλο το κορμί να πονά. Από τη στιγμή εκείνη αρχίζει ο Γολγοθάς του. Οι γιατροί του υποδεικνύουν επίπονες και συνεχείς αφαιμάξεις, είτε με φέλες είτε με φλεγοτομές. Μα δεν έχετε τίποτα άλλο για να με γιατρέψετε, διαμαρτύρεται συνεχώς και εντόνως. Πάλι που ήταν κοντά του, τον συμβουλεύει να φύγουν για τις Άγκες για λίγο διάστημα. Ο Μπάιρον συμφωνεί, αλλά την ημέρα της αναχωρήσεως, 1η Απριλίου, σηκώνεται τέτοιος άβερος σωρόπος που το ταξίδι υποχρεωτικά αναβάλλεται. Μέχρι και τη Μεγάλη Παρασκευή, 4 Απριλίου του 1824, η κατάσταση της υγείας του παρέμεινε σταθερή. Εκείνο το βράδυ όμως χειροτέρεψε απότομα. 2 γιατροί θέλησαν και πάλι να τον φλεγοτομήσουν. Για να τους αποφύγει, τους είπε όχι και πως όλη την υπόλοιπη μέρα την πέρασε ήσυχος. Στο μεταξύ όμως, ο πυρετός τον έκαιγε και συνεχώς ζητούσε νερό. Το μαρτύριό του επετείνετο. Η πάθηση είχε προκαλέσει κλονισμό στο μυαλό και γενικά σε όλο το νευρικό του σύστημα. Από τη νύχτα του Μεγάλου Σαββάτου με Κυριακή του Πάσχα, δηλαδή 5 με 6 Απριλίου 24, άρχισε το παραμιλητό. Στο μεταξύ, είχε διαδοθεί μέσα στην πόλη η σοβαρότητα της καταστάσεώς του και όλοι ήθελαν να μάθουν, να πληροφορηθούν για την πορεία της υγείας του. Ήταν παντού το μοναδικό θέμα συζητήσεως. Η Κυριακή του Πάσχα, 6 Απριλίου, το μεσημέρι, με όσες δυνάμεις του είχαν απομείνει, διάβασε ένα γράμμα, γραμμένο μισοελληνικά, μισογαλλικά. Έλεγε ότι το δάνειο εγκρίθηκε, το πρώτο δάνειο που πήρε δηλαδή η Ελλάδα. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Έλεγε ότι το δάνειο, το πρώτο δάνειο που πήρε η Ελλάδα, δηλαδή το 1924 από την Ευρώπη, εγκρίθηκε πως η πρώτη δόση θα στεγνόταν όσο πιο γρήγορα γινόταν και ότι πρόεδρος της Επιτροπής ορίστηκε ο ίδιος ο ποιητής. Πού να φανταζόταν ο ποιητής, δηλαδή, ότι το δάνειο αυτό θα γινόταν ανεμοσκόρπισμα στον εμφύλιο και πως κερδισμένοι θα έβγαινε από αυτό η ολιγαρχική μερίδα. Οι υπόλοιπες ώρες της ημέρας εκείνης υπήρξαν βασανιστικές για τον μεγάλο Φιλέλληνα. Και τη Δευτέρα του Πάσχα, στις 7 Απριλίου 1824, 19 Απριλίου με το Γρηγοριανό ημερολόγιο, αυτό που ξέρουν οι πιο πολλοί δηλαδή, 24, στις 6 και 15 το απόγευμα, εσφάλισε για πάντα τα μάτια του ο μέγιστος αυτός φίλος της Ελλάδος, συνοδευόμενος από την παγκόσμια δόξα και την αθανασία. Τα ελληνικά χρονικά, που σας είπα προηγουμένως, έγραψαν την επομένη. Επαρούσε χαρμόσυνε ημέρε, έγιναν διόλους μας ημέρε πένθους. Ο Λόρδ Νόελ Πύρον επέρασε σήμερον στην άλλη ζωή, περί τας 11 ώρας το εσπέρας, με τα μία ανασθένεια φλογιστικού ρευματικού 10 ημερών. Μέχρι και την τελευταία στιγμή, οι 5 γιατροί που τον παρακολουθούσαν του έκαναν συνεχώς αφαιμάξεις στο μέτωπο. Μάταια όμως. Η ψυχή του Βύρονος είχε πετάξει μακριά. Είχε τρέξει να συναντήσει αυτήν του θείου Ομήρου, που τόσο θαύμασε και που το έργο του το είχε πάντα μαζί του. Λίγες ημέρες πρώτου θανάτου του, οι πρόκριτοι και οι επιστάτες του Μεσολογίου τον ετίμησαν με την ιδιότητα του δημόνου της πόλεως.